Ωραία. Ζητάμε λοιπόν από τους μαθητές. Ένα έχει να κάνει με τα μάτια, τα οποία είναι χ, που τα διαφοροποιεί. Και είναι και ένα άλλο χαρακτηριστικό. Και στη συνέχεια τους δίνουμε λοιπόν, αυτό δηλαδή είναι αν θέλετε τα δεδομένα εκπαίδευσης. Εκπαιδεύονται με αυτά, αναγνωρίζουν μοτίβα και βλέπουν ότι ποιοι κανόνες πρέπει να ακολουθούν οι εικόνες, οι μαϊμούδες οι οποίες δαγκώνουν και οι μαϊμούδες οι οποίες δεν δαγκώνουν. Στη συνέχεια λοιπόν... Γεωργία, λέω, Σοφία, στην προηγούμενη όμως υπάρχει μια μαϊμού που είναι και δαγκώνει και δεν δαγκώνει η ίδια. Στην προηγούμενη διαφάνεια. Για γύρνα. Στην αριστερή η τελευταία πάνω δεξιά και στην δεξιά η μεσαία ακριβώς. Είναι η 8 και η 12 λέει. Δεν είναι ακριβώς η ίδια. Δεν είναι όμως ακριβώς η ίδια. Είναι λίγο διαφορετική στο στόμα. Η μία χαμογελάει προς τα πάνω και άλλη προς τα κάτω. Ναι. Παρατηρητικότητα. Ναι. Στην 8 το στόμα η γραμμή είναι προς τα κάτω, ενώ στην 12 η γραμμή είναι προς τα επάνω. Έλεγα για δημοτικό, αλλά νομίζω ότι κάλλιστα μπορεί να το παίξουμε και στο Λύκειο. Δεν είναι τόσο εύκολο, ναι. Και εμείς δυσκολευτήκαμε τη Λύκειο. Πώς ήταν τα παλιά δύο εικόνες και βρείτε, ξέρω εγώ, σε τι διαφέρουνε. Ένα τέτοιο πράγμα είναι. Και μετά λοιπόν δίνουμε στους μαθητές, αφού έχουν φτιάξει τους κανόνες, τους ζητάμε αν μπορούν να τα φτιάξουν με τη μορφή δέντρου απόφασης, έτσι όπως είναι αυτό. Τους κάνουμε παραδείγματος χάρη και αυτό εδώ το παράδειγμα. Και μετά τους δίνουμε αυτές εδώ πέρα τις εικόνες και λέμε να τις κατηγοροποιήσουν με βάση τα κριτήρια τα οποία μόλις έχουν φτιάξει. Και στη συνέχεια, αυτό μάλιστα μπορεί να παιχτεί με διάφορους τρόπους ανάλογα με τον χρόνο το οποίο θέλουμε να διαθέσουμε. Ο πιο απλός, ο πιο σύντομος κτλ. Είναι η ίδια ομάδα που έχει φτιάξει τα κριτήρια, η ίδια ομάδα να πάρει αυτές τις εικόνες και να τις κατηγοροποιήσει. Και μετά έρχεται ο εκπαιδευτικός στην Ολομέλεια και λέει παραδείγματος χάρη η ομάδα, ξέρω εγώ, η τάδε ομάδα που αποτελείται από τον Γιάννη και από την Μαρία, για την εικόνα 0-3, τι χαρακτηρίζει, δαγκώνει ή δεν δαγκώνει. Ωραία. Και βλέπουν μετά οι μαθητές τι κάνανε καλά, τι δεν κάνανε καλά. Που κάνανε λάθος, που ήταν σωστά. Και ενδεχομένως να μην υπάρχει μόνο ένα δέντρο απόφασης. Ωραία. Ενδεχομένως να είναι και κάπως λίγο διαφορετικά. Και για πιο προχωρημένους, αυτό είναι ένα σετ το οποίο αποτελείται από 20 κάρτες, αλλά και για πιο προχωρημένους μπορούμε να τους δώσουμε ένα σετ με 40 κάρτες. Δηλαδή τα δεδομένα εκπαίδευσης με τα οποία γίνεται αναγνώριση μοτίβων και βρίσκουν τα κριτήρια και μετά έχουμε τα δεδομένα, τα test data, στο οποία βλέπουν, στο οποία αξιολογούν το μοντέλο τους, αξιολογούν το δέντρο απόφασης, κατά πόσο είναι αξιόπιστο. Και εδώ μάλιστα ο εκπαιδευτικός, αν θέλει πραγματικά να κάνει μία προσομοίωση, όταν τους λέει παραδείγματος χάρη ότι η πρώτη εικόνα που τυπούνε ότι είναι δαγκώνει ενώ δεν δαγκώνει, τους δίνει χρόνο να πάνε και να το διορθώσουν. Και ξανά πάλι από την αρχή. Να γίνεται δηλαδή μία επανάληψη. Το δέντρο απόφασης για περισσότερες κάρτες είναι κατά τη λίγο πιο σύνθετο. Τα δέντρα απόφαση που το έχουμε και στην ύλη της γάμα ηλικίου στις πανελλαδικές εξετάσεις, αλλά το περνάμε εξαπαλώνων ήχων, ξέρουμε όλοι ότι είναι πάρα πολύ βασικό στην επιστήμη της πληροφορικής. Όχι μόνο τεχνητή νοημοσύνη, πάρα πολύ. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι με τις κάρτες, το οποίο φυσικά μπορεί να προχωρήσει και να περάσουμε ακόμα και στη ταξινόμηση των ψαριών. Δηλητηριώδη ψάρια. Μη δηλητηριώδη ψάρια είναι τα δεδομένα εκπαίδευσης, να βρούνε τις διαφορές
και μετά στη συνέχεια, αν τους δώσουμε κάποια έτσι δεδομένα δοκιμών, test data, με βάση τις υποθέσεις τους, να δουν το μοντέλο το οποίο φτιάξανε κατά πόσο είναι αξιόπιστο ή όχι. Εδώ φυσικά εννοείται ότι τα ψαράκια αυτά έχουν ετικέτες. Ωραία. Και μετά, όπως ήταν με τις μαϊμούδες, και οι μαθητές βλέπουν κατά πόσο πέτυχαν στην πρόβλεψή τους ή όχι. Το άλλο κομμάτι το οποίο θέλω να δείξω δεν είναι στις σημειώσεις, αλλά έχει πάρα πολύ ωραίο υλικό. Είναι η 1 ώρα κώδικα που ακριβώς λέει για το πώς το chat GPT και τα παρόμοια μοντέλα καταλαβαίνουν το νόημα. Και πριν ξεκινήσω, να σας δείξω κάτι άλλο. Λοιπόν, αυτό που κάνουν αυτά τα μοντέλα σαν το chat GPT είναι, και θα δείξω πως μέσα από ένα παιχνίδι που έχει 1 ώρα κώδικα, είναι εδώ ότι σε κάθε λέξη με βάση κάποια κριτήρια αντιστοιχεί αριθμούς. Ή μάλλον πάμε να παίξουμε το παιχνίδι αυτό. Όχι να το παίξουμε, να το περιγράψω. Μοιράζονται κάποια χαρτιά στους μαθητές. Βλέπετε το αριστερό χαρτί, το οποίο λέει, φανταστείτε ένα ήρωα από μία ταινία συνήθως. Ωραία. Ο ήρωας αυτός έχει κάποια χαρακτηριστικά. Θέλω να προσέξετε λίγο την αριστερή της στήλη που λέει good, funny, brave, και τα χαρακτηριστικά τα οποία είναι ακριβώς αντίθετα, serious, όχι funny, serious, ακριβώς λοιπόν το αντίθετο. Έχουμε το καλό χαρακτήρα, τον κακό χαρακτήρα, τον χαρακτήρα το οποίος είναι διασκεδαστικός χαρούμενος, το σοβαρό χαρακτήρα, το γενναίο, το δειλό και το καθεξής. Εδώ πέρα λοιπόν γράφουν το όνομα ενός χαρακτήρα και λένε, παίρνεις ένα μαρκαδόρο πράσινο και σου λέει από το 1 μέχρι το 10 πόσο καλός είναι, πόσο διασκεδαστικός. Προφανώς, εάν βάλει το 1 σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ καλός, εάν βάλει το 10 δεν είναι καθόλου καλός, είναι ένας πολύ κακός άνθρωπος. Και μετά του λέει, αυτό ακριβώς, αυτό το οποίο φτιάχνουν οι μαθητές, πολύ απλά χωρίς λεπτομέρειες, τους λέμε έτσι δουλεύει και το chat GPT. Και μετά του λέμε, βάλε 2 χαρακτηριστικά, τι άλλο θέλεις, το καλό και το ακριβώς το αντίθετο, και βάλε τη βαθμολογία. Στη συνέχεια αυτό το κάνουν όλοι οι μαθητές. Και μάλιστα λίγο για να τα περιορίσουμε, μπορούμε να πούμε για κάτι συγκεκριμένα που το ξέρουν όλοι. Στη συνέχεια εδώ πέρα λέμε επάνω αριστερά, παίρνει το χαρτί ενός άλλου μαθητή, έχει βάλει με μπλε κουκίδες τα χαρακτηριστικά του, πόσο έχει ένα χαρακτηριστικό ή πόσο δεν το έχει, είναι το αριστερά επάνω, και μετά του λέει, ο ένας ήταν με πράσινες κουκίδες και ο άλλος ήταν με μπλε κουκίδες. Και λέμε μετά, απλά πάρε το χαρτί του συμμαθητή σου και βάλε τις πράσινες κουκίδες, τις μπλε κουκίδες μέσα σε εκείνη την ρουμπρίκα, ας πούμε, όπου έχεις εσύ τις δικές σου τις πράσινες κουκίδες. Και βλέπετε λοιπόν εδώ πέρα αριστερά, πράσινες είναι για ένα χαρακτήρα και μπλε είναι για ένα άλλο χαρακτήρα. Και εδώ κάτω αριστερά είναι οι κόκκινες οι κουκίδες που έχουν μεταφερθεί, που είναι για το Χάρι Πότερ. Ωραία. Προφανώς θα πρέπει οι μαθητές διαισθητικά να καταλάβουν ή να τους ρωτήσουμε με βάση το πού είναι οι κουκίδες, ποιος χαρακτήρας είναι παρόμοιος με κάποιον άλλο. Προφανώς εδώ ο πράσινος, οι πράσινες οι κουκίδες είναι κατά κάποιο τρόπο πιο κοντά με τις κόκκινες κουκίδες. Άρα οι μαθητές μπορούν να πούν ότι αυτοί οι δύο χαρακτήρες είναι σχεδόν παρόμοιοι.
Και μετά είναι αυτό εδώ πέρα το χαρτί, στο οποίο λέμε παραδείγματος χάρη, ανάλογα με το που είναι οι κουκίδες, το πόσο παρόμοιο είναι οι χαρακτήρες. Και μετά, κάποιος έχει ξεχάσει λίγο το μικρόφωνο του ανοιχτό, ευχαριστώ. Και μετά τους ρωτάμε, μπορείτε, και είναι μια πάρα πολύ βασική ικανότητα, στο να μπορούν οι μαθητές να μοντελοποιούν τα δεδομένα τους, να μοντελοποιούν τις σχέσεις τους, τα χαρακτηριστικά τους. Και τους λέμε λόγου χάρη, μπορείτε αυτό να το μοντελοποιήσετε. Και κάποιος μπορεί να πει, ναι, ότι η πρώτη στήλη έχει να κάνει με το good, με το πόσο καλός είναι ένας χαρακτήρας, και ο χαρακτήρας Joy είναι στο 1, το οποίο σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ καλός. Ο άλλος χαρακτήρας, ο Vader, είναι στο 9, κακός χαρακτήρας, και ο Harry Potter είναι στο 3. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι αντιστοιχεί χαρακτήρες σε μία σειρά από αριθμούς. Αυτό ακριβώς κάνει και το Chat GPT. Αυτό κάνουν και όλα αυτά τα γλωσσικά μοντέλα, ότι αντιστοιχούν λέξεις σε μία σειρά από αριθμούς. Και πάμε ένα βήμα παραπέρα. Έχουμε δει ότι μία σειρά από αριθμούς, να το προχωρήσουμε λίγο περισσότερο, ότι αυτοί εδώ οι αριθμοί πολύ απλά είναι ένα διάνυσμα. Και αυτό το οποίο κάνουμε τώρα λέγεται word embeddings, λέγεται διανυσματικές ενθέσεις λέξεων. Και μπορούμε να προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο εδώ, όπου τους λέμε να συγκρίνουν αναζεύγει δύο χαρακτήρες. Ωραία, η πρώτη στήλη. Στη δεύτερη στήλη να πούνε τι κοινό έχουνε. Στην τρίτη στήλη αυτό το οποίο τους ξεχωρίζει. Ωραία, και στην τέταρτη στήλη να πούνε εάν έχουν πιο πολλά κοινά χαρακτηριστικά ή όχι. Γιατί αυτό κάνουν τα γλωσσικά μοντέλα, δηλαδή κωδικοποιούν λέξεις, σημασία λέξεων, ωραία, κωδικοποιούν σημασία λέξεων με μία σειρά από αριθμούς που μπορούμε να τα φανταστούμε σαν ένα διάνυσμα σε ένα πολυδιάστατο χώρο, και φυσικά αυτό το οποίο κάνουν είναι συγκρίσεις κατά πόσο διαφέρουν, κατά πόσο κοντά ή μακριά είναι λοιπόν σε αυτό το πολυδιάστατο χώρο. Και πολύ απλά, αντί να έχουμε αριθμούς, μπορούμε να έχουμε χρώματα. Και ρωτάω να μου πείτε, αν και η παρατηρητικότητα είναι λίγο δύσκολη, μεταξύ ποιο είναι πιο κοντά, women με queen ή women με man. Αντί για αριθμούς έχω χρώματα. Women με man. Αθηνά, νομίζω στην παρατηρητικότητα ότι είσαι καταπληκτική. Και φαίνεται. Και πάμε εδώ πέρα και μπορούμε να δώσουμε λέξη, αυτό είναι μία σαν προσομοίωση, δεν είναι ακριβώς ότι είναι ένα γλωσσικό μοντέλο, ότι είναι το Chat GPT, είναι μία προσομοίωση που βλέπετε ότι άμα δώσουμε τη λέξη woman, σαν έννοια, σαν σημασία, πόσο κοντά είναι. Και εδώ βλέπετε παραδείγματος χάρη, να δώσω μάλλον κάτι πιο απλό, να δώσω king. Και βλέπετε λοιπόν, όταν δίνω τη λέξη king, βασιλιάς, ποιες λέξεις έχουν σχεδόν παρόμοια, όχι παρόμοια σημασία, είτε μπορεί να έχουν ακριβώς παρόμοια σημασία, τέλος πάντων να σχετίζονται άμεσα. Και βλέπετε ότι είναι το Buckingham, ότι είναι το βασίλειο, ότι είναι king και κάποια άλλα πραγματάκια. Ότι είναι, και εδώ μπορεί να γίνει μια πολύ ωραία συζήτηση, ωραία, να είναι speaking, να είναι making.
Αν δώσουμε άντρας, και εδώ βλέπουμε, σύμφωνα με αυτή την προσομοίωση λοιπόν, είναι παρόμοιο που είχα δει με το TensorFlow Playground, που γίνεται προσομοίωση ενός νευρονικού δικτύου. Εδώ κατά κάποιο τρόπο είναι μία προσομοίωση κατά κάποιο τρόπο μιας διανυσματικής βάσης. Δηλαδή, Σοφία, ουσιαστικά μας δείχνει, αν πάρουμε τη λέξη King, ποιες είναι οι λέξεις που πιο συχνά εμφανίζονται μαζί της, ας πούμε. Ναι. Και να πω δηλαδή, King με ναι. Buckingham, με Κορώνα κλπ. Ναι. Ναι. Παραδείγματος χάρη, τώρα θα πω ένα παράδειγμα, και θα βγούμε και στο διαδίκτυο κτλ. Είχε ζητήσει η δασκάλα από το γιο μου όταν ήταν στο δημοτικό τα παράγωγα της λέξης ψωμί. Και ο δικός μου γιος έγραψε μπουγάτσα. Με αυτό εδώ το μοντέλο μπορεί, παραδείγματος χάρη, τώρα κάτι άλλο συνώνυμο του ψωμί, ξέρω εγώ, το παξιμάδι να είναι πιο κοντά στο ψωμί από ότι είναι η μπουγάτσα, αλλά αν το βάζαμε σε ένα τέτοιο χώρο, ωραία, θα ήταν κάπως έτσι. Βλέπετε για τον άντρα ότι έχει, παραδείγματος χάρη, ότι έχει κάποια πράγματα, άνθρωπος, manufacture, Batman, manager, management, human κτλ. Μία προσομοίωση είναι αυτό εδώ κατά κάποιο τρόπο. Είναι ενδιαφέρον, μπορούν να πειραματιστούν και να δούνε κάποια πραγματάκια. Μην νομίζετε ότι έχει όλες τις λέξεις, εγώ του έδωσα Ελλάδα, προφανώς. Ναι. Και αυτή λοιπόν είναι εδώ πέρα τα γειτονικά σημεία της Ελλάδος. Είναι ενδιαφέρον. Άρα λοιπόν κατά αυτόν τον τρόπο, όταν εμείς γράφουμε μία λέξη, μία πρόταση, μπορεί η Google, ένα άλλο ξέρω εγώ, να συμπληρώσει ποια θα είναι η επόμενη, να μαντέψει ποια θα είναι η επόμενη λέξη που θέλουμε να πούμε, ή όταν ρωτάμε από το chat GPT κάποια πραγματάκια και να ρωτιόμαστε πώς καταλαβαίνει το chat GPT, μεγάλη απόρρεια, μα πώς καταλαβαίνει? Όταν του λέμε κάνε μου τη σύναψη αυτού του κειμένου, πώς το καταλαβαίνει? Μας καταλαβαίνει πολύ απλά, διότι κατά κάποιο τρόπο κωδικοποιεί όχι μόνο τους συντακτικούς κανόνες, αλλά εδώ μιλάμε και τη σημασία των λέξεων με μία σειρά από αριθμούς. Δηλαδή, η σημασία της λέξης πολύ απλά χοντρικά είναι ένα διάνυσμα. Και εδώ βλέπετε ότι είναι κατά κάποιο τρόπο στον τρισδιάστατο χώρο, ναι, που εδώ έχει μόνο χώρες, ενώ κανονικά θα έπρεπε να έχει, εντάξει, αυτό είναι ένα προσομοίωση, θα μπορούσε να έχει και κάποια άλλα πραγματάκια. Και έχει πάρα πολύ ωραία παιχνίδια. Εδώ νομίζω ότι θα καλέσω τη βοήθεια της Αθηνάς να το παίξουν τα παιδιά. Λοιπόν, εδώ θέλω, Αθηνά, το πρώτο πράγμα το οποίο σου έρχεται στο μυαλό όταν βλέπεις αυτή εδώ πέρα τη λέξη. Τι θα γράψω, Αθηνά? Γείτονας. Ναι. Τι να πω τώρα? Οι υπόλοιποι να βοηθήσουν το κοινό. Σπίτι. Τώρα δεν φαίνεται. Σπίτι ίσως. Πάρα πολύ ωραία. Nice. Κύριε Δαχτυλέλη, είστε καταπληκτικός. Έχει πάρει το... Εγώ είμαι nice, εγώ είμαι όμορφος. Είστε καταπληκτικός, ναι. Οκ, τώρα πάμε παραδείγματος χάρη για το επόμενο. Άι, μάτι. Πρέπει μια λέξη που να ταιριάξει ώστε το άι να κατέβει κάτω. Glasses. Ορίστε. Sunglasses. Γυαλιά. Τώρα δεν βλέπω και τι γράφω γιατί είναι και κάτω. Το έχω γράψει σωστά. Halloween.
Halloween. Pumpkin. October. Trip. Pumpkin. Κολοκύθα. Τώρα πώς το Τρίκ. γράφω. Ή τρίκ. Παγίδα. Ωραία. Και ούτω καθεξής. Εννοείται ότι αυτά τα παιχνίδια, τα οποία αυτό μπορεί να είναι ένα διαθεματικό παιχνίδι με τη γλώσσα. Και πάμε σε ένα άλλο παιχνίδι. Θέλουμε να πληθολογήσουμε κάτι το οποίο να συσχετίζεται με τις λέξεις αυτές. Και το θέλουμε, ναι με να το πλησιάζει, γιατί εξαφανίζονται, πέφτουν κάποια άλλα τουβλάκια, θα το δείτε. Λοιπόν, Αθηνά, σε ακούμε. News. Newspaper, πού, δίπλα, στη λέξη εκεί. News. Ειδήσεις. Όχι. Στο sleep, bed. Α, όπου βλέπουμε κενά δηλαδή. Α, από αυτές που ήδη υπάρχουν. Ναι, επιλέγουμε μια λέξη, sleeper. Α, άρα έπρεπε από αυτές που ήδη, τις λέξεις που ήδη βλέπαμε να επιλέξουμε. Ναι, ναι. Αλλά Α, δεν το είχα καταλάβει. αυτό το μπλοκ εξαφανίζεται και πέφτουν κάποια άλλα. Και ούτω καθεξής. Να μην πάμε χρόνο. Είναι δύο πάρα πολύ ωραία παιχνίδια. Τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Ακριβώς ότι οι μαθητές προσπαθούν να βρίσκουν κατά κάποιο, όχι λέξεις συνώνυμες, αλλά λέξεις οι οποίες σχετίζονται με το νόημα αυτό και έχει μία ώρα κώδικα ακριβώς για αυτό το πράγμα, πάρα πολύ ωραία παιχνίδια. Να καταλάβω δηλαδή οι μαθητές δεν είναι παιχνίδια από παιχνίδια, δεν με παίζει με παιχνίδια, αλλά καταλάβουν οι μαθητές ότι η σημασία μιας λέξεως αντιστοιχεί σε μία σειρά από αριθμούς, το οποίο πολύ απλά είναι ένα διάνυσμα. Άρα όταν δύο διάνυσμα είναι πάρα πολύ κοντά σε ένα πολυδιάστατο χώρο, σημαίνει ότι η σημασία των δύο αυτών λέξεων, ότι είναι το νόημα, ότι είναι σχεδόν το ίδιο. Και πώς δουλεύουν αυτά, όπως δείξαμε πολύ απλά με τους χαρακτήρες. Είναι δηλαδή πώς κάνει το ChatGPT συνειρμούς, ας πούμε. Πώς κάνουμε συνειρμούς. Ναι. Μια λέξη και πώς συνειρμικά πας σε μια γειτονική, ας την πούμε, κοντινή, ξέρω εγώ, συγγενική. Έτσι δουλεύει το ChatGPT, αλλά τα κάνει και ανίσματα, ναι. Και ο διαγωνισμός, ο πανελλήνιος διαγωνισμός τεχνητής νοημοσύνης, που έχει ένα πάρα πολύ ωραίο υλικό. Φυσικά μετά τα παιδιά καλούνται να το κάνουν σε Python, έχει μια πολύ ωραία βοήθεια. Μιλάει φυσικά για τα Word Embeddings. Γιατί είδαμε πώς κάνει προβλέψεις, ότι αύριο θα βρέξει, ότι ποια θα είναι η τιμή του ενοικίου. Είχαμε δει για το πώς παράγει νέες εικόνες και νομίζω ότι με αυτό κλείνεται και ο κύκλος για το πώς δουλεύει το ChatGPT. Πάρα πολύ ωραίο υλικό, στη μία ώρα κώδικα, καταπληκτικό. Και τώρα πάμε στο collab της Google. Εδώ είναι ένα σενάριο κατά κάποιο τρόπο, ένα σχέδιο μαθήματος από τον Πανελλήνιο Διαγωνισμό Τεχνητής Νοημοσύνης που προετοιμάζει τα παιδιά και βλέπετε, να ανοίξω λίγο τα περιεχόμενα, ότι είναι σαν ένα διαδραστικό βιβλίο όπου εγώ διαβάζω. Βλέπετε ότι το κείμενο που έχει είναι όπως είναι το κείμενο, μεγάλα, μικρά, με τελείες, έχω εικόνες, έχω βίντεο, μπορώ να βάλω τα πάντα. Είναι το καθηγητή του κύριου Καραμάνη. Ωραία. Εδώ εξηγεί. Ωραία. Και μετά τους λέει τις βιβλιοθήκες που θα χρησιμοποιήσουν και τα λοιπά.
και τους λέει μετά και τον κώδικα και μπορούν να γράψουν και κώδικα. Και πάω παραδείγματος χάρη να σας δείξω εγώ κάτι πολύ απλό. Αρχείο, νέο σημειωματάριο, εννοείται ότι όλα είναι στο Drive, στο Google Drive. Ναι, μοιάζει με, ναι, Θανάση, έχεις δίκιο. Λοιπόν, και πάει παραδείγματος χάρη να γράψουμε, όχι μάλλον, να γράψω κείμενο. Ας τα μεταφέρω επάνω. Δηλαδή είναι, έχει σαν ένα κελί, γραμμή, όπου μπορεί να είναι είτε κώδικας είτε κείμενος. Και εδώ μπορώ εγώ να γράψω το εξής. Θα μιλήσουμε για μεταβλητές, για τη συνάρτηση print στην Python, μπλα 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 μπλα, και ένα άλλο κειμενάκι. Μπορούμε παραδείγματος χάρη να τους πούμε, θα μιλήσουμε γι' αυτό, τι νομίζετε ότι κάνει η παρακάτω εντολή πριν την εκτελέσετε. Εδώ μπορούμε να γράψουμε τον κώδικα. Hi. Ωραία. Και να τους πούμε λοιπόν στο προηγούμενο κείμενο τι νομίζετε ότι κάνει αυτή η εντολή. Τα παιδιά πολύ απλά μπορούν να πούνε hi. Ωραία. Και μετά λοιπόν να πατήσουν αυτό εδώ πέρα τον play και να το τρέξουν. Εδώ έχει λίγο μία χρονοκαθυστέρηση για άλλους λόγους, διότι ναι μεν είναι free, αλλά και τα free δεν είναι και τόσο. Και έρχεται η εκτέλεση. Επίσης, εδώ μπορείτε να τους πείτε μετά να δημιουργήσετε κείμενο και να τους πεις γράψε μου δικές σου εντολές εκτύπωσης, όπου θα εκτυπώνονται φράσεις, θα εκτυπώνονται αριθμοί, μπλα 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 μπλα. Και αφήνουμε ένα χώρο στο μαθητή να γράψει τι νομίζει. Ωραία. Και όταν θα πάει να το τρέξει, εντάξει, ας υποθέσουμε ότι το αφήνουμε ένα χώρο και γράφει ο μαθητής print και ξεχνάει παραδείγματος χάρη, ξεχνάει να βάλει αποστρόφους. Αν και σου τα βάζει κατευθείαν, σε βοηθάει και γράφει hi. Ωραία. Hi Σοφία. Και εδώ φυσικά θα του βγάλει το λάθος. Ωραία. Μήπως ξέχασες κάτι, διόρθωση σφάλματος. Εντάξει. Καμιά φορά δεν είναι αυτό το οποίο θα θέλαμε. Ναι, του προτείνω ότι είναι μέσα σε αυτάκια. Λέμε ok, το δεχόμαστε και γίνεται λοιπόν και η διόρθωση. Ή ακόμα μπορούμε παραδείγματος χάρη να του πούμε γράψε μου μία συνάρτηση η οποία θα κάνει αυτό και αυτό και παρακάτω η οποία θα λέγεται, ξέρω εγώ, data test, θα έχει 2 παραμέτρους, θέλω αυτή να έχει η σύνταξη και μετά παρακάτω υπάρχει ένα άλλο πρόγραμμα το οποίο εξετάζει και τεστάρει εάν η συνάρτηση αυτή που έχεις γράψει μαθητής κάνει αυτά τα οποία θέλει. Είναι ένα καταπληκτικό εργαλείο και φυσικά τώρα έχουν βάλει και την τεχνητή νοημοσύνη μέσα που και ο μαθητής ο ίδιος αλλά και ο εκπαιδευτικός μπορεί λοιπόν να την χρησιμοποιήσει. Για παράδειγμα, αν του πούμε εδώ πώς μπορώ να μου γράψει κώδικα, να βρω το μέσο όρο 4 αριθμών. Έκανα εγώ ένα λάθος, διότι έπρεπε να πατήσω από τον κώδικα, να μην τα σβήσω, να κάνω κλικ εδώ στο δημιούργησε με AI. Ωραία. Και να πω μέσος όρος
4 αριθμών. Ωραία. Και μου βγάζει τον κώδικα. Okay. Είναι ένα πολυεργαλείο, ειδικά για τεχνητή νοημοσύνη, όταν έχω να κάνω με βιβλιοθήκες, καταπληκτικό. Και για τον εκπαιδευτικό και για τον μαθητή. Έχει κάποια λίγο μειονεκτήματα όσον αφορά το χρόνο εκτέλεση κτλ. Εννοείται ότι όλα είναι πάνω στο drive, αλλά αν θέλω εγώ να τρέξω πραγματικά βιβλιοθήκες μηχανικής μάζας, να κάνω κάποια ωραία πραγματάκια, θέλω ισχυρή υπολογιστική ισχύ. Και έχετε λοιπόν αυτό το διαδικτυακό εργαλείο Colab της Google και μου τη δίνει. Και πάω να δείξω τώρα για το ChatGPT, το οποίο εγώ το χρησιμοποιώ συνέχεια. Αλλά το χρησιμοποιώ σαν ένα προσχέδιο. Λοιπόν, να περάσω λίγο αυτά εδώ και να δείξω τα prompt. Φυσικά, αυτά τα οποία λέμε τώρα μπορεί παραδείγματος χάρη σε ένα μήνα να είναι τελείως διαφορετικά, πολύ πιο εμπλουτισμένο. Του λέω γράψε μου ένα κώδικα σε Python, το οποίο να εκτυπώνει αριθμούς από το 1 μέχρι το 10. Μπορώ να το ζητήσω σε Scratch, να το ζητήσω σε App Inventor, να το ζητήσω σε όποια γλώσσα θέλω. Τα πάντα. Ωραία. Και μάλιστα μπορώ παραδείγματος χάρη να του πω, ξέρεις, θέλω όμως και να μου κάνεις και την επεξήγηση. Και την επόμενη φορά που θα του πω γράψουμε ένα κώδικα το οποίο θα κάνει το άλλο, επειδή είμαστε σε μία συνεχή συνομιλία, ωραία, καταλαβαίνει τι θέλω να πω, όπως μου ζήτησε προηγουμένως η Τζελέπη και θέλει εξήγηση, άρα σε κάθε καινούριο νέο που θα μου ζητάει θα θέλει λοιπόν και εξήγηση του κώδικα. Άρα λοιπόν φανταστείτε ότι θέλουμε λοιπόν να μας γράψει για ευκολία να τελειώνουμε και τα λοιπά, και να του πούμε γράψε μου ένα κώδικα σε Python, σε ψευδογλώσσα, και σε ψευδογλώσσα, ελάχιστα διαφέρει από τη δικιά μας, δηλαδή θα πάμε και θα αλλάξουμε κάποια πραγματάκια, όπου να κάνει αυτό και θέλω και να μου το εξηγήσεις. Και επειδή μιλάμε για διαφοροποιημένη, μπορούμε να του πούμε, ξέρεις, θέλω η εξήγηση που θα δώσεις να είναι για ένα μαθητή 10χρονο και θέλω και εξήγηση που θα δώσεις να είναι για ένα μαθητή 12χρονο. Θα μου πείτε, μα εγώ το κάνω σε μαθητές λυκείου. Δεν έχει σημασία. Δηλαδή όταν του ζητάς κάτι να εξηγήσει, να δώσει ένα παράδειγμα, το διευκολύνεις αν του λες τι έχεις στο μυαλουδάκι σου, 10χρονο ή 12χρονο μαθητή. Ωραία, ή και τα δύο. Αυτά τα εργαλεία είναι πάρα πολύ καλά όταν μας βοηθάνε στο να έχουμε ένα, θέλετε, πιο εμπλουτισμένο υλικό. Το ίδιο φυσικά μπορεί να γίνει με HTML, με ό,τι θέλετε, τα πάντα. Ωραία. Μπορείς ακόμα και να του πεις παραδείγματος χάρη, θέλω να μου φτιάξεις όχι μόνο ένα πρόγραμμα σπουδών, αλλά θέλω να του πεις ότι ξέρεις, εγώ θέλω να αφιερώσω 4 ώρες, το γράφετε ακριβώς έτσι όπως το ακούτε. Θέλω να μου δώσεις ένα σχέδιο μαθήματος 4 ώρων για ψευδογλώσσα, το οποίο θα καλύπτει δομή επανάληψης για όσο μέχρι ότου, και το οποίο θα το κάνουμε μετά να το δείτε. Τα πάντα. Δηλαδή αν του πω εγώ δημιούργησε μια ιστοσελίδα που να έχει τον κώδικα μου, φέρε να έχει αυτό, αυτό και αυτό, κρακ, θα το φέρει.
του λέω παραδείγματος χάρη να δημιουργήσεις μία contact form. Τάκ, μου δίνει, που έχει αυτά και αυτά τα χαρακτηριστικά, μου δίνει τον αντίστοιχο HTML και CSS κώδικα, δεν είναι κώδικα, αλλά τέλος πάντων ας το πούμε έτσι για ευκολία. Μπορούμε ακόμα και να του πούμε κάτι για το Scratch. Ωραία, εντάξει, δεν θα μας το εμφανίσει σαν τουβλάκια, αλλά πιστεύω ότι σε κάποιο καιρό θα μας εμφανίζει και τα τουβλάκια, αλλά το λέει περιγραφικά. Δηλαδή του λέω φτιάξτε ένα πρόγραμμα σε Scratch, το οποίο ο χαρακτήρας να μετακινείται κατά μήκος ενός τετραγώνου. Ορίστε, αυτός εδώ πέρα είναι ο κώδικας. Και φυσικά μετά εδώ εμείς το παίρνουμε λοιπόν και το γλιστράω και τα λοιπόν, παίρνουμε το αντίστοιχο λοιπόν τουβλάκι από το Scratch. Και έχει επίσης και τη βοήθεια. Τώρα, εννοείται ότι δεν είμαστε πάντοτε, είμαστε επιφυλακτικοί, δεν είναι και όλα για σίγουρα. Μπορώ παραδείγματος χάρη να του δώσω ένα κώδικα και να του πω, ξέρεις, βρες μου το λάθος. Ή ακόμα περισσότερο, γιατί δεν δουλεύουμε την εξφαλμάτωση και στην τρίτη λυκείου είναι και μέσα στην λύση των πανελλαδικών. Θέλω να μου δώσεις 3 παραδείγματα από ψευδογλώσσα ή από Scratch. Το οριοθετούμε και το πλαίσιο, ξέρω εγώ, από ψευδογλώσσα, δομή επανάληψης για, όπου ο κώδικας να μην δουλεύει. Και θέλω τα 3 αυτά πραγματάκια να είναι κειμενόμενης δυσκολίας. Αμέσως θα μου το δώσει. Μπορώ επίσης να του πω το εξής, να του δώσω κάθε ψευδογλώσσα και να το μεταφράσει σε Python, να του δώσω κάτι σε Scratch, εννοείται, εντάξει τώρα μην του δώσω κάτι άλλο, και να το μεταφράσει σε Python, τώρα κάπως έτσι, ωραία. Αλλά μην του πω, ξέρω εγώ, η γατούλα εξαφανίζεται. Εδώ μπορώ να κάνω κάποια δοκιμαστικά τεστ. Εδώ πολύ απλά μπορώ να του δώσω ένα κώδικα, όπως είπαμε, και να το εξηγήσει. Πάρα πολύ καλό υλικό. Φανταστείτε λοιπόν ότι φτιάχνουμε κάτι στο Colab της Google σε Python ή οπουδήποτε αλλού και θέλουμε λοιπόν, τους δίνουμε λοιπόν ένα κώδικα και αντί να καθίσουμε και να γράφουμε λοιπόν την εξήγηση, ωραία, μπορούμε να ζητήσουμε από το ChatGPT να το κάνει. Και μάλιστα μπορούμε να του πούμε να το κάνει με πολύ απλά λόγια. Και τα λέει πάρα πολύ ωραία. Κατά αυτόν τον τρόπο κερδίζουμε. Σχέδια μαθήματος. Γράψτε ένα σχέδιο μαθήματος για μαθητές περίπου 9 με 12 ετών σχετικά με τη μεταβλητή στην Python. Και μου βάζει τους στόχους, μου βάζει τα υλικά, μου βάζει τις δραστηριότητες. Ωραία. Μου τα βάζει όλα. Οκ. Τα πάντα. Μπορώ να το πάρω μετά. Ωραία. Και να το ραφινάρω όπως θέλω εγώ, είτε γράφοντας κάποια πράγματα μόνη μου, είτε με τη βοήθεια του ChatGPT. Πολύ απλά. Σε χρόνο ντετέ. Και φυσικά ερχόμαστε εδώ ακόμα περισσότερο. Όπου του λέμε, ξέρεις, θέλω να μου γράψει ένα σχέδιο μαθήματος, όχι με βάση μια μεθοδολογία που έχεις εσύ, αλλά θέλω με βάση την εξής διδακτική προσέγγιση. Θα είναι use, modify, create ή θα είναι predict, run, investigate, modify, make. Δηλαδή θέλω εγώ predict να δίνεις ένα κώδικα, οι μαθητές να προσπαθούν να μαντέψουν το τι ακριβώς κάνει, να το εκτελούν, να μου δίνεις μία δραστηριότητα διερεύνησης, να μου δίνεις μία δραστηριότητα τροποποίησης και μία δραστηριότητα δημιουργίας.
Του λέμε εμείς ποια θα είναι τα βήματα. Και μάλιστα για την διερεύνηση μπορούμε να του πούμε ακριβώς τι είδους διερευνητικές ερωτήσεις θέλουμε. Και εδώ του λέω παραδείγματος χάρη, θέλω να μου δημιουργήσεις ένα σχέδιο μαθήματος με μεταβλητές της Python, ακολουθώντας την προσέγγιση Run, Modify, Create. Και μου έχει την εισαγωγή κλασικά, μου έχει το Run, μου έχει το Modify και μου έχει και το Create. Και μετά μου έχει συζήτηση, μου έχει δραστηριότητα για το σπίτι, μου έχει αξιολόγηση και μου έχει επίσης και κάποιες επεκτάσεις. Ωραία. Επίσης μπορώ να του πω, ξέρεις, θέλω να ακολουθείς τη ταξινομία του Bloom από όλα τα στάδια. Να δω ένας μαθητής μπορεί, ξέρω εγώ, τα 3 πρώτα στάδια που έχει να κάνει με την αναγνώριση. Μπορεί ο μαθητής να φτάσει στο τελευταίο στάδιο που νομίζω ή η αξιολόγηση είναι ή η δημιουργία. Και τα έχει με στάδια. Remember, εγώ στους πληροφορούμενους μου αυτό ακριβώς λέω. Το πρώτο μάθημα το οποίο κάνω, πώς χρησιμοποιώ δημιουργικά το ChatGPT. Και έχει remember, έχει το understand, το apply, δραστηριότητα, analyze, evaluate, create. Βέβαια, αυτά εδώ με καθίσουμε τώρα και το δούμε, θα μου πείτε, εντάξει, εγώ θα το έγραφα λίγο διαφορετικά. Οκ. Αλλά είναι κάτι το οποίο μπορούμε να ξεκινήσουμε σαν μία βάση. Και εδώ επίσης του λέω δραστηριότητες με μεταβλητές αλλά κειμενόμενες δυσκολίας. 3 επίπεδα δυσκολίας. Μιλάμε για διαφοροποιημένη μάθηση. Πολύ απλά μπορώ να δώσω μαθητές 3 δραστηριότητες να επιλέξουν. Ο μαθητής ο οποίος δεν εμπιστεύεται τον εαυτό του, θεωρεί ότι δεν τα καταφέρνει, νομίζω ότι κάπου έχει δυσκολίες, θα ξεκινήσει από το πιο απλό. Ο πιο προχωρημένος μπορεί να πάει κατευθείαν στην πιο δύσκολη άσκηση ή να πάει και να τις σαρώσει όλες. Και επίσης του λέμε, ξέρεις, θέλω να κάνω μία εισαγωγή για τις μεταβλητές. Θέλω να μου γράψεις ένα παράδειγμα εισαγωγικό, σαν αφόρμηση, σαν αφύπνιση, που να έχει να κάνει με τον πραγματικό κόσμο. Αυτό δηλαδή θεωρώ ότι είναι ένα από τα καλύτερά του και δίνει πάρα πολύ καλά. Πολύ καλές έτσι συνδέσεις με τον καθημερινό κόσμο. Μπορώ να του πω, ξέρεις, θέλω να φτιάξω... θα απαντήσω μετά στις ερωτήσεις. Θέλω να φτιάξω μία ρούμπρικα αξιολόγησης. Ωραία. Βάζω το πλαίσιο. Δίνω λοιπόν στους μαθητές... θέλω οι μαθητές μου λοιπόν να είναι ικανοί να φτιάχνουν ένα παιχνίδι στο Scratch χρησιμοποιώντας προφανώς δομή επανάληψης και 2-3 άλλα πραγματάκια. Φτιάξε μου μία ρούμπρικα αξιολόγησης. Τάκ, τι γράφει. Κατευθείαν. Και εννοείται ότι μπορούμε να τη γράψουμε. Όταν του ζήτησα πριν από 1 χρόνο δραστηριότητα για μαθητές με δυσλεξία, με απογοήτευσε. Γιατί πήγε και μου έβαλε αυτό εδώ. Ο μαθητής με δυσλεξία βλέπει τόσο πολύ πληροφορία για το print. Εντάξει, δεν είναι κατάλληλο. Και φυσικά εδώ του λέω, παραδείγματος χάρη, θέλω να μου γράψεις ένα σενάριο podcast σχετικά με την αναγκαιότητα των εισόδων-εξόδων τον υπολογιστή και θέλω να το συνδέσεις, να πάρεις παραδείγματα και από τον κόσμο της ρομποτικής. Πάρα πολύ ωραία. Το ίδιο να μου γράψει ένα βίντεο script, φανταστικά. Εδώ μου δίνει πολύ ωραία παραδείγματα.
Και φυσικά του λέω δώσ' μου και 3 δραστηριότητες. Εννοείται ότι μπορώ να του δώσω ένα κείμενο και να του πω φτιάξε μου την περίληψη. Έτσι πως σας το λέω, το λέμε. Εννοείται ότι μπορώ να του δώσω ένα κείμενο και να του πω φτιάξε μου την περίληψη, φτιάξε μου μια παρουσίαση, φτιάξε μου τις δραστηριότητες, οι οποίες όμως να είναι προβλήματα ανοιχτού τύπου, φτιάξε μου ένα quiz, να ανεβάσω ένα αρχείο ολόκληρο. Ωραία, μπορώ να του ζητήσω να μου κάνει βελτιστοποίηση κώδικα, να του ζητήσω τι είναι η ταξινομία του Bloom, άμα δεν θυμάμαι, και θέλω να μου γράψει ένα quiz με βάση τη ταξινομία του Bloom όσον αφορά την IP διεύθυνση και ποιο στάδιο που έχει να κάνει με ανάλυση και τα λοιπά, όλα αυτά εδώ πέρα. Μου λέει εξήγησε μου την IP διεύθυνση με απλά λόγια, σαν να μιλά σε ένα 8χρονο. Πάρα πολύ ωραία εξήγηση. Πολύ ωραία εξήγηση. Θεωρώ ότι είναι βασικό το να μπαίνουμε να κάνουμε μάθημα συντάξη και να τους λέμε κάτι πολύ απλό που να μπορούν να το καταλάβουν όλοι και μετά να αρχίζουμε λοιπόν και να το δυσκολεύουμε σιγά σιγά. Για το όσοι μοντέλο, φανταστική. Αυτό εδώ πες μου το με απλά λόγια, από τον καθημερινό κόσμο, πάρα πολύ ωραίο. Πού μπορώ εγώ να χρησιμοποιήσω, πώς μπορώ να χρησιμοποιήσω το conditional formatting στο Excel. Ωραία. Να του ζητήσω να μου δημιουργήσει μία άσκηση συμπλήρωσης κενών σχετικά με τις μεταβλητές. Του έχω δώσει και από την τράπεζα θεμάτων, αυτά πριν από 1,5 χρόνο, 2 που πρωτοβγήκε, την εκφώνηση και λέω λίστο μου. Μια χαρά το έλυσε. Θέματα πανελληνίου, μια χαρά τα έλυσε. Ναι. Κανένα πρόβλημα. Και φυσικά μπορώ επίσης να του πω, ακόμα και για την παρουσίαση, μπορώ να του πω να μου δώσεις τον αντίστοιχο κώδικα την παρουσίαση σε κώδικα, να την περάσω στο PowerPoint και μου την περνάει και είναι μια χαρά. Το μόνο αν θέλετε το οποίο δεν μπορεί να κάνει το chat GPT ακόμα, είναι αυτά που λέμε τις παρουσιάσεις αυτού του είδους. Είναι εδώ ένα εργαλείο Bricks λέγεται, το οποίο του έδωσα μία ιστοσελίδα, του έδωσα ένα βιντεάκι στο YouTube και του είπα να μου κάνεις την αντίστοιχη παρουσίαση. Εδώ η παρουσίαση έχει να κάνει με την πρόβλεψη της πίτας, εντάξει, επιλέγω, δεν θα το δείξω, επιλέγω ηλικία, επιλέγω κάποια άλλα πραγματάκια, αλλά αυτό το οποίο έβγαλε, ναι μεν, αλλά δεν μου άρεσε. Γιατί παραδείγματος χάρη μου έχει βγάλει και αυτήν εδώ πέρα την πίτα. Εδώ τώρα εγώ θέλω να δείξω ένα νευρονικό δίκτυο παράδειγμα το οποίο είναι ικανό να προβλέπει συνταγές πίτας. Δεν θα βάλω ως φωτογραφία πίτα, κάπου δηλαδή λίγο το χάνει. Και πάμε λοιπόν, το δούμε και στην πράξη. Λοιπόν, σχέδιο μαθήματος, να βάλω και σε παρακαλώ, όχι ότι παίζει ρόλο, ο κύριος Δαγδηλέλης διαφωνεί, σε παρακαλώ, θα ήθελα ένα σχέδιο μαθήματος μιας ώρας σχετικά με την δομή επανάληψης για σε ψευδογλώσσα. Τώρα και τα λάθη που κάνω με καταλαβαίνει. Όχι εμένα. Είσαι ψευδοκώδικα πρέπει να γράψω, θα δούμε τι κατάλαβε.
και λέει διάρκεια μιας ώρας μάθημα επίπεδο μαθητές λυκείου. Στόχοι μαθήματος. Να κατανοούν τη δομή και λειτουργίας. Να γράφουν αλγόριθμους που χρησιμοποιούν τη δομή για στην ψευδογλώσσα. Να εφαρμόζουν τη δομή σε πρακτικά προβλήματα. Λέει την εισαγωγή. Κάνει μια σύντομη επανάληψη της ακολουθίας επιλογής επανάληψης. Διαφορά μεταξύ επαναληπτικών δομών όσο μέχρι ότου για. Παρουσίαση της σύνταξης για. Ωραία. Και μου βάζει κάποια παραδείγματα. Και μετά μου λέει πώς λειτουργεί και μου έχει κάποια παραδείγματα. Ωραία. Και μετά εδώ εγώ μπορώ και να του ζητήσω κάποια άλλα πραγματάκια. Ωραία. Θέλω να μου δώσεις, θέλω ως δραστηριότητα να βρίσκουν οι μαθητές τα λάθη στον κώδικα. Εννοείται ότι μιλάμε για το για. Εντοπισμός και διόρθωση λαθών. Και λέει και τους στόχους. Εδώ μάλιστα το λέει, λέει παραδείγματος χάρη, γιάι από 1 μέχρι 10 με βήμα 0, γράψε I. Και λέει το βήμα δεν μπορεί να είναι 0 γιατί η επανάληψη θα γίνει ατέρμονη. Ωραία. Και βάζει μετά και τη διόρθωση. Ή μπορώ παραδείγματος χάρη να του πω, θέλω να μου πεις με ένα παράδειγμα της καθημερινότητας την αναγκαιότητα ή τη λειτουργία μάλλον της για. Η δομή για ως ρολόι ξυπνητήρι. Οκ, και σου έχει και αντίστοιχο το ψευδοκώδικα. Ωραία. Και μπορώ να του πω ένα άλλο παράδειγμα πιο απλό. Φάε 5 μπισκότα. Εντάξει, για πιο μικρές τάξεις. Και το έχει και το αντίστοιχο σε ψευδογλώσσα. Άρα λοιπόν η ερώτηση, γιατί να μην ξεκινάμε το για με ένα κάτι τόσο απλό και διασκεδαστικό. Μπορούμε να πάρουμε πάρα πολλές ιδέες από το chat GPT. Μπορούμε να του πούμε δραστηριότητες σχετικά στο πλαίσιο της ταξινομίας Bloom. Άμα του δώσουμε ένα κείμενο στα ελληνικά το οποίο είναι ασύντακτο και το πούμε ξαναγράψτε το με πιο καλά λόγια και πιο αναλυτικά, θα το γράψει πάρα πολύ ωραία. Ανάκτηση πληροφορίας, το κλασικό ποια είναι η σύνταξη, κατανόηση, να εξηγήσουμε ειδικά τους λόγια. Τώρα εδώ κανονικά θα πρέπει να του κόψουμε, να του πούμε πιο πριν ότι δεν ξέρει ούτε την όσο ούτε τη μέχρι ότου. Ανάλυση. Εδώ του ζητάμε να διορθώσει και να εντοπίσει και να διορθώσει τα λάθη. Κριτική σκέψη και σύγκριση λύσεων.
Εντάξει, αυτά θέλουν και κάποια δουλειά, εννοείται, αλλά είναι μια πρώτη ιδέα. Ναι, εδώ άμα κάνω εγώ κλικ μπορώ να του δώσω ένα κείμενο. Παραδείγματος χάρη, πάρε ένα σχέδιο μαθήματος, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, το οποίο μπορεί να μιλάει για μεταβλητές και θέλω με βάση αυτό να μου κάνεις αντίστοιχα ένα σχέδιο μαθήματος για δομή επανάληψης για. Άρα να καταλάβει το σκεπτικό μου. Λοιπόν, να τερματίσω και την καταγραφή και να περάσουμε σε ερωτήσεις.